Έχουμε λοιπόν η κίνηση στα 5 χιλιόμετρα. Το πρώτο γκρουπ έχει ήδη αναχωρήσει. Βλέπουμε και τον τρόπο με τον οποίο γίνεται η διαδικασία. Έφυγε ένα γκρουπ. Ο κόσμος είναι πολλής, είναι 17.000 κόσμοι, ίσως και παραπάνω, στους δρόμους της πόλης. Συμμετέχοντες. Θα είχε ενδιαφέρον να έχουμε και εκτίμηση και για τους θεατές, αν δεν ξέρω αν γίνεται, αλλά είναι εντυπωσιακό. Πραγματικά φέτος είναι πάρα πολύ και οι θεατές. Η εικόνα δίνει την αίσθηση, όχι την αίσθηση, μάλλον βλέπουμε μια εικόνα που συναντάμε κυρίως στους μεγάλους μαραθώνους των μεγάλων της Βοστόνης, της Νέας Υόρκης, να πούμε και λίγα, δηλαδή με πάρα πολύ κόσμο. Να πούμε και δύο λόγια για τον αγώνα των 5 χιλιόμετρων. Εδώ οι επιδόσεις υψηλού επίπεδου κυμαίνονται και στα 15 λεπτά. Δηλαδή μπορεί να δούμε χρόνους εκεί κοντά και σήμερα. Πράγμα που πάμε δηλαδή σε ακόμα πιο υψηλή ταχύτητα κίνησης των αθλητών σε σχέση με τον ημιμαραθώνιο, καθώς είναι και πιο μικρή απόσταση. Επομένως εδώ το κομμάτι της τακτικής... Συνέχισε, το βλέπουμε το κομμάτι της τακτικής εδώ για τους αθλητές υψηλού επίπεδου δεν είναι τόσο έντονο όσο τον ημιμαραθώνιο, γιατί δεν υπάρχει... Δεν υπάρχει όσο χρόνος. Δηλαδή εδώ η κούρσα είναι πάρα πολύ γρήγορη από την αρχή. Είναι πιο σύντομη. Είναι πάρα πολύ γρήγορη από την αρχή. Είδαμε το γράφημα με το πού βρίσκονται οι αθλητές. Τώρα προπορεύεται ο Ιάσον Ιωαννίδης. Από τη Φλόρινα κατάγεται ο Ιάσονας και χαιρόμαστε που τον βλέπουμε. Τον βλέπουμε να προπονείται κάθε μέρα στο Καφτατζόγλιο. Είναι παιδί που ζει εδώ στη Θεσσαλονίκη, σπουδάζει στη σχολή στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, στη Σχολή Φυσικής Αγωγής και Επιστήμης του Αθλητισμού. Και μια μικρή αναφορά, μιας και ανέφερα για το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Το Τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού, η Σχολή Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού, διοργανώνει τον ερχόμενο μήνα ένα πανελλήνιο αθλητικό συνέδριο και με αφορμή το δρομικό κίνημα και την ανάπτυξη που έχει, αλλά και αυτές τις δύο διοργανώσεις, τον ημιμαραθώνιο, τον νυχτερινό και τον Διεθνή Μαραθώνιο Μέγας Αλέξανδρος, στα πλαίσια λοιπόν του συνεδρίου θα διοργανωθεί και ξεχωριστή επιστημονική ημερίδα που θα αφορά τους δρόμους υγείας. Εδώ έχουμε την κίνηση του δεύτερου γκρουπ, που έχει φύγει και αυτό, μετά από κάποια λεπτά, για να υπάρξει ένα κενό, ένα μεσοδιάστημα. Είναι πολύ μεγάλος ο όγκος, δεν μπορούν να φύγουν σε ένα... Είναι αυτά τα blocks που λέμε, φεύγουν σε ξεχωριστά block. Βλέπουμε και πάλι το ψηφιακό γράφημα για το που βρίσκονται οι αθλητές. Έχουν περάσει την Παύλου Μελά και κατευθύνονται προς τη Τσιμισκή. Είναι το πρώτο block το οποίο ξεκίνησε νωρίτερα. Αυτός είναι ο αθλητής ο οποίος βρίσκεται στην κορυφή της κούρσας, προπορεύεται. Στην οδό Τσιμισκή είμαστε, με κατεύθυνση προς το λιμάνι της πόλης, προς τα δικαστήρια. Εδώ σιγά σιγά ο κόσμος φεύγει. Να πω λίγο ότι άθελά μας αδικούνται λίγο στην εικόνα οι πρωτοπόρες γυναίκες και πάλι, και το λέω αυτό γιατί να δώσουμε και ένα θετικό μήνυμα στις γυναίκες που βλέπουν. Στο εξωτερικό, είναι πολλές. Στο εξωτερικό είναι μεγαλύτερος ο αριθμός πλέον στις ΗΠΑ. Οι γυναίκες που συμμετέχουν σε αγώνες αντοχής μεγάλων αποστάσεων σε πολλές διοργανώσεις είναι περισσότερες αριθμητικά σε σχέση με τους άντρες. Και μάλιστα στις μεγάλες αποστάσεις, και όσο πάμε και στις υπεραποστάσεις, οι επιδόσεις πλησιάζουν. Και εκεί έχουμε και γυναίκες που κερδίζουν τους άντρες. Στο Σπάρταθλο, που έγινε μία εβδομάδα πριν, για ένα πάρα πολύ μεγάλο διάστημα της κούρσας, δεύτερη ήταν μια γυναίκα. Και μιλάμε για έναν από τους πιο σκληρούς αγώνες υπεραντοχής στον κόσμο. Στη συνέχεια, βέβαια, όπως είπαμε, σε αυτούς τους αγώνες συμβαίνουν πολλά. Δεν τερμάτισε δεύτερη, αλλά μπήκε ουσιαστικά για να ανταγωνιστεί τους άντρες επί ίσης όρης σε αθλητική επίδοση. Μάλιστα. Ένα όροφο πλάνο, στο βάθος είναι το Δημαρχιακό Μέγαρο.
Το πρώτο μπλοκ το οποίο... Έχει ενδιαφέρον αν έχουμε χρόνο πόση ώρα. Βλέπουμε τώρα που βρίσκονται οι αθλητές. Βρίσκονται ακριβώς Τσιμισκή με Αριστοτέλους. Υπάρχει πιθανότητα να τερματίσει ο πρώτος, ναι, και να μην έχουν περάσει από την εκκίνηση όλοι οι δρομείς. Γιατί είναι 17.000 κόσμο, έτσι. Ναι, ναι. Αν τερματίσει σε 15 λεπτά... Εδώ βλέπουμε τον αθλητή που προηγείται. Έχει περάσει από την... Μόλις πέρασε από την Αριστοτέλους, είναι επί της οδού Τσιμισκή, με κατεύθυνση προς τα δικαστήρια. Εντάξει, ο αθλητισμός δημιουργεί... Εικόνα και πάλι από τις χιλιάδες των Θεσσαλονικαίων. Δείτε, είναι σαν γιορτή. Σαν συναυλία. Σε ένα... Πολύ μεγάλη γιορτή πραγματικά για την Θεσσαλονίκη, και είναι αυτό που υπογράμμισαν και όλοι, ότι η παρουσία του κόσμου είναι εκπληκτική και σίγουρα πρέπει να είναι έτσι τα πράγματα, γιατί υπάρχει αυτή η αίσθηση και της χαράς και της γιορτής σε μια χώρα η οποία τα τελευταία χρόνια δοκιμάζεται, και αυτή είναι η πραγματικότητα. Θέλω να σταθώ λίγο στην εικόνα που βλέπουμε τώρα, έτσι να το κάνω λίγο, να το προσωποποιήσω λίγο περισσότερο. Ναι. Για ποιο λόγο ο αθλητής που βλέπουμε τώρα... Πώς δηλαδή ο αθλητισμός μπορεί να δημιουργήσει και ωραία πρότυπα. Ο αθλητής που βλέπουμε τώρα εργάζεται και ως προπονητής σε μικρά παιδάκια. Ναι. Γιατί το ξέρουν προσωπικά. Οπότε τι ωραία εικόνα είναι αυτά τα παιδάκια τώρα που βλέπουν τον προπονητή τους, άσχετα αν είναι πρώτος, δεύτερος ή τρίτος, αλλά να αγωνίζεται και σαν αθλητής σε έναν αγώνα στην πόλη τους. Αυτά τα παιδάκια θα θέλουν αύριο μεθαύριο σίγουρα να συμμετέχουν και αυτά. Βλέπω όμως το έχει πάρει πολύ ζεστά. Θα μπορούσε να τρέξει τον ημιμαραθώνιο. Όχι στο πεντάρι. Ναι. Ακόμα ένα μπλοκ θα φύγει. Από την αφεντερία που είναι στο Δημαρχιακό Μέγαρο. Βλέπουμε τον κύριο Μπουτάρη. Βλέπουμε τους παραλιομπιονίκες. Βλέπουμε την εικόνα από ψηλά. Ενώ έχουν φύγει ήδη 3 μπλοκ, ο κόσμος είναι ακόμα εντυπωσιακό σε όγκο. Η πραγματικότητα είναι ότι 17.500 κόσμος στο δρόμο είναι μεγάλο νούμερο. Ίσως να είχαν δεκαετίες να εμφανιστεί αυτό στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Για τους παραολυμπιονίκες, γιατί δεν σχολιάσαμε κάτι και για εκεί, ίσως τα λόγια είναι λίγα μπροστά στο παράδειγμα που δίνουν με τις πράξεις τους, έτσι, αυτοί οι άνθρωποι. Και κυρίως γιατί δείχνουν σε όλους όσους αισθάνονται ότι έχουν κάποιο πρόβλημα, ότι υστερούν κάπου, ότι οι δυνατότητες είναι εκεί, ο καθένας μπορεί να συμμετέχει, ο καθένας μπορεί να διακριθεί. Ο αθλητής που προπορεύεται βρίσκεται τώρα στην οδό Πολυτεχνείου, μπροστά από το δικαστικό μέγαρο. Και δεν είναι μια απόσταση περίπου 2,5 χιλιόμετρα. Ναι. Ίσως... Δεν βλέπουμε κάποιον να ακολουθεί κιόλας, οπότε... Και έχει ένα σταθερό τέμπο. Φαντάζομαι ότι δεν έχει αντίπαλο, έτσι. Από ό,τι φαίνεται σήμερα όχι. Η αλήθεια είναι ότι στο starting list του αγώνα υπήρχαν και κάνα 2 άλλοι αθλητές, αλλά πρέπει να κατανοήσουμε ότι πολλές φορές όταν ένας αθλητής είναι αθλητής υψηλών επιδόσεων, οτιδήποτε, μια μικρή ίωση, ένας μικροτραυματισμός θα τον βγάλει κατευθείαν έξω από έναν αγώνα. Δεν είναι όπως άλλα αθλήματα, παράδειγμα στο μπάσκετ ή στο ποδόσφαιρο, που μπορεί ένας αθλητής που είναι λίγο άρρωστος να πάρει, ας πούμε, ένα αντιπηρετικό και να μπει σε έναν αγώνα. Εδώ το σώμα το πηγαίνουμε στα άκρα των φυσικών του ικανοτήτων και δυνατοτήτων, οπότε οποιοσδήποτε έτσι αστάθμητος παράγοντας είναι παράγοντας αποκλεισμού μετά. Ο αθλητής δεν θα μπει στον αγώνα, θα κοιτάξει να προστατευτεί για να τρέξει ένα μήνα μετά σε έναν άλλο αγώνα. Σωστά. Σωστά. Εμείς βλέπουμε την εξέδρα με τους παραολυμπιονίκες. Τα μπλοκ δεν θα είναι 5 από ό,τι φαίνεται, θα είναι περισσότερα. Σίγουρα περισσότερα. Σίγουρα είναι περισσότερα, είναι 7. Εκτός αν η μαζική παρουσία του κόσμου αναγκάσει τους διοργανωτές να δημιουργήσουν και άλλα μπλοκ.
Και οι δρομείς γενικά έχουν αρχίσει να αποκτούν και, ας πούμε, και δικούς τους κώδικες, ακόμα και στην ενδυμασία. Δηλαδή θα δούμε τώρα εδώ δρομείς που τρέχουν με κολάν, δρομείς που τρέχουν με σορτσάκια, με αμάνικα. Όλα αυτά είναι γύρω από αυτή τη δραστηριότητα. Είναι και ένα παιχνίδι σε εισαγωγικά. Έτσι. Όλη αυτή η ιστορία που τείνει να... και το έχουμε πει, αποτελεί πλέον θεσμό για την πόλη και κάθε χρόνο διάφορες ομάδες κοινωνικές μπορούν να έχουν το δικό τους χώρο στην αφεντερία. Το τρέξιμο είναι κάτι που... 10-40 ο χρόνος που έχει κάνει μέχρι στιγμή. Πέρα από ακραίες περιπτώσεις, έτσι, ιατρικό είναι, αλλά μπορούμε να το πούμε, το τρέξιμο είναι για όλους. Όλοι μπορούν να τρέξουν. Από το λιμάνι με 10-40 πέρασε ο αθλητής που προηγείται. Γιώργο, θύμισέ μας το όνομα. Ιάσον Ιωαννίδης. Ιάσον Ιωαννίδης. Ο αθλητής που προπορεύεται. Και από ό,τι φαίνεται δεν έχει αντίπαλο. Βέβαια, για να πω την αλήθεια, σε αυτόν τον αγώνα των 5 χιλιόμετρων η επίδοση, το αγωνιστικό πραγματικά έρχεται σε δεύτερη μοίρα. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός ο όγκος. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός. Αν αναρωτιόμασταν 5-6 χρόνια πριν, δηλαδή, και άνθρωποι που ασχολούνται με τον αθλητισμό, ότι περιμένετε να δείτε κάτι τέτοιο μετά από 5-6 χρόνια, δεν ξέρω πόσοι θα απαντούσαν θετικά. Ίσως κάποιοι να το θέλανε να το δουν, αλλά αν θα πιστεύανε με βάση το τι συμβαίνει ότι θα μπορούσαμε να δούμε τέτοιες εικόνες, που είναι καταπληκτικό. Και πιστεύουμε και ελπίζουμε ότι αυτές οι δραστηριότητες και αυτές οι διοργανώσεις ήρθαν για να μείνουν και να μεγαλώνουν κάθε χρόνο. Βλέπουμε την κίνηση του Ιωαννίδη, είναι στην Αριστοτέλους επί της παραλίας. Πάει για τον τερματισμό όλο ταχώς. Βλέπουμε ότι δεν έχει ρίξει το τέμπο του, άρα θέλει να κάνει καλό χρόνο. Πρέπει να νιώθει καλά, γιατί φαίνεται και από το πρόσωπό του, φαίνεται από τις κινήσεις του, από τον έλεγχο που έχει στο σώμα, νιώθει τώρα καλά. Είναι στο 12:40. Από ό,τι μας έλεγε νωρίτερα ο Γιώργος Βαβρίτσας, 15 λεπτά. Είναι καλές επιδόσεις. Είμαστε στο 12:40. Εντάξει, απέχει κάποιες εκατοντάδες μέτρα από τον τερματισμό. Έχει περάσει, είναι στην Λεωφόρο Νίκης, έχει περάσει την Αριστοτέλους. Κατευθύνεται προς τον τερματισμό. Απλά πάνε, οι ταχύτητες εδώ είναι 3 λεπτά το χιλιόμετρο. Δηλαδή σε 2 λεπτά θα έχει κάνει. Θα έχει συμπληρώσει 13 λεπτά, αλλά θα είναι σίγουρα κάτω από 15 λεπτά. Ναι. Ίσως και κάτω από 14. Για να δούμε. 13-16 φαίνεται στο ειδικό όχημα όπου υπάρχει επάνω το χρονόμετρο. 13-24. Χωρίς αντίπαλο ο Ιάσον Ιωαννίδης, γυμναστής. Ναι, βεβαίως. Δεν απέχει πολύ μακριά από τον τερματισμό μπροστά στον Λευκό Πύργο. Αν κάνει κάτω από 15, σίγουρα θα είναι καλός ο χρόνος. Αν και δεν είμαι ειδικός, Γιώργο. Είπες ότι κάτω από 15... Είναι σίγουρα μια καλή επίδοση και πολλές φορές ο χρόνος διεξαγωγής του νυχτερινού ή μαραθωνίου είναι τέτοιος που πετυχαίνουμε τους αθλητές όχι στο πλήρες φορμάρισμά τους, ενώ στον ετήσιο προγραμματισμό. Οπότε μπορεί να μην δούμε τις πάρα πολύ υψηλές επιδόσεις ή τα ατομικά ρεκόρ από όλους τους αθλητές. Αλλά σίγουρα ο Ιάσονας μπήκε και προετοιμάστηκε στον αγώνα για να κάνει κάτι πολύ καλό. Οριακά θα προλάβει τα 15. Θα έχουμε και λίγο, να δημιουργήσουμε και λίγο suspense για τον τερματισμό του. Αυτά είναι τα τελευταία μέτρα. Για να δούμε. Δεν έχουν τη δυνατότητα να... Δεν φάνηκε το πλάνο, αλλά...
Από ό,τι με πληροφορεί ο Γιώργος Τραπεζανής, 14.50. Άρα εντάξει. Συγχαρητήρια λοιπόν. Αυτός είναι ο Ιάσον Ιωαννίδης. Ο Γιώργος Μαυρόπουλος έχει το λόγο. Γιώργο. Ιάσονα, νομίζω πολύ ικανοποιημένος. Εύκολα είδαμε, νίκησες. Όντως ήμουν πολύ καλά, δεν περίμενα. Γιατί μες στην εβδομάδα και γενικά βάζουμε προπόνηση με τον προπονητή, τον Δημήτρη Παπαδόπουλο. Ωραία, το ευχαριστήθηκα. Ωραίες συνθήκες, ωραία πήγαμε. Τίποτα, συνεχίζουμε. Πολλοί κόσμος. Δεν είναι εύκολο να τρέξεις με τόσο κόσμο γύρω. Εντάξει, εμείς έχουμε μπροστά κυρίως που είμαστε πιο αθλητές, να το πω. Κάνουμε πιο επαγγελματική προπόνηση. Φεύγουμε μπροστά, οπότε δεν έχει κόσμο. Ο δρόμος είναι μεγάλος. Εντάξει, είναι φλάτη διαδρομή. Εύκολη. Ευχαριστήθηκες πάντως. Βέβαια, γι' αυτό δεν έχω κιόλας. Όπου και να τα έχω το ευχαριστιέμαι, αυτός είναι ο αθλητισμός. Με το ευχαριστιέσαι θέλω να πω ένα ευχαριστώ μεγάλο στον προπονητή τον Δημήτρη Παπαδόπουλο που με έχει εξελίξει όχι μόνο σαν αθλητή αλλά σαν άνθρωπο κυρίως και σαν προπονητή. Στέκεται κοντά μου και φυσικά την οικογένειά μου. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε τον Γιώργο Μαυρόπουλο για την συνέντευξη με τον νικητή των 5.000 μέτρων. Αμέσως ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επανέλθουμε σε λίγα λεπτά και πάλι εδώ.